Για τη Μεγάλη Εβδομάδα του Πάσχα 2008 ταξίδεψα από τη Νέα Υόρκη στα Ιεροσόλυμα για να βρεθώ στην τελετή του Αγίου Φωτός για πρώτη φορά. Το Μεγάλο Σάββατο, λόγω του υπερβολικού συνοστισμού, δεν κατάφερα να εισέλθω στον Πανάγιο Τάφο, οπότε και κατέληξα στο διπλανό κτίριο που είναι η εκκλησία του Αγίου Κωνσταντίνου και Ελένης, περιμένοντας με ιδιαίτερη αγωνία να αντιληφθώ το μεγάλο θαύμα του Αγίου Φωτός, για το οποίο τόσα και τόσα έχω ακούσει μέχρι εκείνες τις στιγμές. Το μικρό σε χρονική διάρκεια αλλά μεγίστης σημασίας βίντεο που θα δείτε το βιντεοσκόπησα με μικρή ερασιτεχνική κάμερα, ξεκινώντας μόλις άκουσα τις καμπάνες να χτυπούν. Δεδομένου του γεγονός ότι τα αμαρτωλά μάτια μου, όπως και των υπολείπων παρευρισκομένων, δεν είδαν ότι αντιλήφθησαν τίποτα το ιδιαίτερο. Καταλαβαίνετε την τεράστια έκλειψη και συγκίνηση που με κατέβαλαν όταν λίγο αργότερα, βλέποντας το βίντεο για πρώτη φορά, είδα το Άγιο Φως να κατακαίει τον τρούλο του Ιερού Ναού και να ανάβει ένα καντήλι.